Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι 5η 14 Σεπτεμβρίου. Καλώς ήρθατε λοιπόν στις δημοσκοπήσεις. Λιγοστεύουν οι μέρες. Γυρνάει η κλεψίδρα σε σχέση με τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Εμείς συνεχίζουμε τις συζητήσεις μας εδώ σε σχέση με τα προγράμματα, τις θέσεις δημοτικών αρχών υποψηφίων και γενικότερα όλα αυτά που πρέπει να γνωρίζετε. Τις επόμενες μέρες, μάλιστα, θα έχουμε και ρεπορτάζ για το πώς θα πάτε να ψηφίσετε σε αυτοδιοικητικές εκλογές, τι προβλέπετε με τους σταυρούς, τι γίνεται με τις περιφέρειες, γενικότερα όλο το ρεπορτάζ σε σχέση με τις εκλογές του 2023, τις αυτοδιοικητικές. Να δώσω σε αυτό το σημείο, πριν σας παρουσιάσω τον πρώτο καλεσμένο της εκπομπής, τους τρόπους επικοινωνίας, γιατί θέλουμε δικά σας μηνύματα, παρατηρήσεις, επισημάνσεις, στο ρεπορτάζ και γενικά ό,τι θέλετε να μας πείτε εδώ live στην εκπομπή. Δημοσκοπήσεις.attica@gmail.com. Δημοσκοπήσεις είναι το Facebook της εκπομπής. Δημοσκοπήσεις Attica TV. Μπορείτε να αναζητήσετε το κανάλι μας στο YouTube και να βλέπετε τις εκπομπές μας και όλα τα αποσπάσματα. Και Δημοσκοπήσεις Attica TV, η διαδικτυακή μας κοινότητα στο Viber. Να σας προαναγγείλω, γιατί θέλω να το πω, νομίζω έχει ιδιαίτερη αξία σήμερα, ότι θα κάνουμε μια σύνδεση στη συνέχεια της εκπομπής, να δούμε για πρώτη φορά ουσιαστικά το ανακαινισμένο, το ανανεωμένο θέατρο του Λυκαβητού, το οποίο μετά από 15 χρόνια ανοίγει ξανά τις πόρτες του και θα υποδεχθεί το κοινό με μια μεγάλη συναυλία του Σταύρου Τσαχάκου, που έχει φυσικά και κοινωνικό πρόσωπο. Αυτά όμως σε λίγο. Πάμε τώρα να παρουσιάσω τον πρώτο μας καλεσμένο. Ο κύριος Στέλιος Μαμαλάκης βρίσκεται μαζί μας. Είναι υποψήφιος δήμαρχος Αγίου Δημητρίου. Καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε εδώ στις δημοσκοπήσεις. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Και πάμε να ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε και βρίσκομαι εδώ. Εμείς σας ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Πάμε κατευθείαν να δούμε αρχικά τι θεωρείτε εσείς ως υποψήφιος δήμαρχος ότι είναι τα κυριότερα ζητήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ένας δημότης στον Άγιο Δημήτριο. Θα μου επιτρέψετε, πριν περάσω σε αυτό που με ρωτήσατε, να εκφράσω και εγώ από την πλευρά μου τα θερμά συλληπιτήρια στους οικείους, στις οικογένειες των ανθρώπων που χάθηκαν στην πρόσφατη θεομηνία. Και θεωρώ ότι όλοι, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, πρέπει να κάνει ό,τι μπορεί για να απαλύνει τον πόνο αυτών των ανθρώπων, αλλά και όλων όσων πολύ πιθανόν έχουν χάσει τους σκόπους μιας ολόκληρης ζωής. Περνώντας τώρα σε αυτό που με ρωτήσατε. Καταρχήν θέλω να ξεκαθαρίσω ότι και ως εκπαιδευτικός, αλλά και ως άνθρωπος ο οποίος προέρχομαι από το πολιτιστικό κίνημα, δεν μ' αρέσει να μηδενίζω. Συνεπώς, σε ό,τι υπάρχει θετικό πρόσημο, είμαστε εκεί, το βλέπουμε, το καλό προσπαθούμε να το κάνουμε καλύτερο. Όμως θεωρώ ότι δεν σε κάνει ικανό δήμαρχο το να έχεις μπορέσει, παραδείγματος χάρη, να έχεις φτιάξει κάποιες παιδικές χαρές, να έχεις φτιάξει, ανακαινήσει κάποια σχολεία ή παιδικούς σταθμούς. Αυτά θεωρώ είναι υποχρέωση. Συνεπώς, είναι σημαντικό να αναδεικνύεις τα προβλήματα. Με ρωτήσατε ποια. Το πρώτο λοιπόν θεωρώ είναι ότι έχουμε μια πόλη η οποία έχει μια εμβληματική θέση. Ο Άγιος Δημήτριος, συνδέοντας στο βορρά του το κέντρο της Αθήνας και στο νότο του με το νότιο μέτωπο της Αθήνας, το ελληνικό, έχει λοιπόν μια εμβληματική θέση. Είναι λοιπόν ένας δήμος πέρασμα, δυστυχώς όμως χωρίς τάση. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι αυτό αποδεικνύεται από την έλλειψη επισκεψιμότητας και από τα χαρακτηριστικά μιας πόλης που δεν έχει συγκεκριμένη ταυτότητα. Αυτό θα ήταν λοιπόν για μένα το πρώτο. Το δεύτερο. Τι λείπει δηλαδή, τι πρέπει να. Θα το αναλύσω. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ακριβώς γι' αυτό και το θέτω ως πρώτο. Αντιλαμβάνομαι, για να είναι πέρασμα και να μην είναι στάση, όπως είπατε και εσείς, έχει κάποιες ελλείψεις βασικές που πρέπει να καλυφθούν. Διότι δεν υπάρχουν χώροι ανάπλασης και χώροι που μπορούν να φέρουν ανάπτυξη. Θα το αναλύσω αν μου δοθεί ευκαιρία. Το δεύτερο, σε άμεση συνάρτηση με αυτό που λέτε, είναι μια πόλη πρωτοφανώς θα έλεγα που δεν έχει πλατεία. Κεντρική πλατεία δεν υπάρχει. Να λοιπόν ένας παράγοντας. Έλλειψη κοινόχρηστων χώρων βασικών αθλητικών υποδομών. Παράδειγμα, έχουμε τον Ασύρματο, τον οποίο δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να τον αξιοποιήσουμε. Κάτι το οποίο θα ήθελα να αναφερθώ και σε επόμενο σημείο. Είναι σημαντικό, ναι. Και είναι ένας εμβληματικός χώρος για εμβληματικότατος, το πόσιμο θα έλεγα. Το τέταρτο που θα έλεγα είναι μια ελληματική οργάνωση υπηρεσιών. Υπάρχει ένας απαρχαιωμένος οργανισμός εσωτερικής υπηρεσίας που έχει σαν αποτέλεσμα να χάνουμε προσωπικό. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω ότι πραγματικά οι εργαζόμενοι στο Δήμο μας είναι ήρωες, διότι προσπαθούν να ανταπεξέλθουν στο δύσκολο έργο τους και στις απαιτήσεις των δημοτών
με μια σαφή υποστελέχωση και σε κάποιες περιπτώσεις και μια ελληματική υλικοτεχνική υποδομή. Να δώσω ένα παράδειγμα. Η Αργυρούπολη, ας πούμε, η πολεοδομία της Αργυρούπολης εξυπηρετεί τον Άγιο Δημήτριο. Ενώ ο Άγιος Δημήτριος θα μπορούσε να έχει οργανώσει την πολεοδομία του, όπως κάνει, ας πούμε, δίπλα ο όμορος Δήμος ο Άλυμος. Αυτό είναι παράδειγμα. Συμβαίνει όμως αυτό και σε άλλες περιοχές. Ναι, θα μπορούσε όμως να γίνει. Είναι λόγω της υποστελέχωσης που υπάρχουν πολλοί δήμοι. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να μεριμνήσουμε για την υποστελέχωση. Ένα επίσης σημαντικό σημείο για μένα που πρέπει να αναφερθούμε είναι η έλλειψη οργάνωσης στην αποκομιδή των απορριμμάτων. Δεν έχουμε κέντρο μεταφόρτωσης. Αποτέλεσμα, άκουσον, αναγκάζονται τα απορριμματοφόρα του Δήμου να φεύγουν από τον Άγιο Δημήτριο κάθε μέρα, να πηγαίνουν στα Χιτά. Κατά συνέπεια, καταλαβαίνετε νομίζω όλοι τι σημαίνει αυτό σε κόστος, σε εργατόρες, σε φθορές. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημαντικό σημείο και ταυτόχρονα να το συνδέσουμε με την ελλιπέστατη ανάπτυξη δικτύου ανακύκλωσης και βιοαποβλήτων, αυτό κάνει το μείγμα εκρηκτικό. Κλείνοντας λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, γιατί φαντάζομαι ότι ο τηλεοπτικός χρόνος μας περιορίζει. Θέλουμε να σας ακούσουμε, όμως υπάρχει χρόνος, ναι. Μην σας αγχώνει αυτό. Θέλουμε να έχουμε χρόνο να σας ακούσουμε. Θέλω να πω ότι όταν δεν έχεις μια πολύ μεγάλη εικόνα για αυτό που θες να κάνεις, λειτουργείς αποσπασματικά. Να δώσω ένα απλό παράδειγμα. Επιχειρήσαμε να κάνουμε την περίφημη διαπλάτηση της οδού Αγίου Δημητρίου, όπου είναι ο κεντρικός οδικός άξονας της πόλης που συνδέει τη λεωφόρο Βουλιαγμένης με τον νότιο μέτωπο. Επιδιώξαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό και αντί αυτού υποτίθεται ότι κάναμε ένα δρόμο ήπιας κυκλοφορίας. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα τον περιορισμό του δρόμου κατ' επέκταση. Στην περίπτωση, παραδείγματος χάρη, που ένα αυτοκίνητο μείνει, στην περίπτωση που συμβεί το οποιοδήποτε ατύχημα, δεν τηρούν τη βασική κανόνες ασφάλειας, δηλαδή ένα ασθενοφόρο και ένα πυροσβεστικό όχημα δεν μπορεί να περάσει. Αυτό σημαίνει ατυχή εκτέλεση έργου. Γιατί το πρώτο πράγμα που κάνεις και διασφαλίσεις οτιδήποτε κάνεις είναι η ασφάλεια των πολιτών. Σας ανέφερα έτσι επιγραμματικά μερικά από αυτά που θεωρώ πραγματικά σοβαρά και άμεσα αντιμετωπίσιμα ζητήματα. Να δούμε όμως και τις δικές σας προτάσεις, τις προτάσεις του συνδυασμού σας, της παράταξής σας για την επόμενη μέρα, αν φυσικά οι δημότες του Δήμου Αγίου Δημητρίου σας επιλέξουν έστω η νέα δημοτική αρχή. Πάνω απ' όλα η δημοκρατία. Εκεί, φυσικά, εκείνοι επιλέγουν πάντα. Επιλέξαμε ως παράταξη καταρχήν να παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα μελετημένο, προσαρμοσμένο στην πόλη μας, υλοποιήσιμο και χωρίς πολύ μεγάλες μεγαλοστομίες. Αυτό είναι το πρόγραμμα, το οποίο έχει τη λογική του ότι δεν τα κάνω όλα και συμφέρω. Άρα έχει σαφή στόχευση. Θα το συνδέσω λοιπόν με αυτά που έλεγα πριν. Το πρώτο για μας είναι η άμεση δημιουργία κέντρου. Διότι αυτό θα επιφέρει ως αποτέλεσμα την ανάπτυξη, πόρους και ούτε καθεξής. Έχουμε λοιπόν κάνει μία μελέτη, ξεκινώντας από την πλατεία Αγίου Δημητρίου, όπου θα προχωρήσουμε σε άμεση ανάπλαση και ενιαία αρχιτεκτονική εικόνα της πλατείας, σε πεζοδρόμηση ενός τμήματος του Αγίου Δημητρίου, άρα αυξάνουμε με αυτόν τον τρόπο την επισκεψιμότητα που θα θέλαμε, και ταυτόχρονα με ήπια φύτευση και φωτισμό να δώσουμε μία εικόνα που θα προσελκύσουμε τον οποιονδήποτε να επενδύσει, κατ' επέκταση να αυξήσουμε τους πόρους και το Δήμο μας. Αυτός είναι ο ένας πόλος του κέντρου που ονειρευόμαστε. Το δεύτερο είναι εκεί που βρίσκεται το ηρώ της πόλης, ένα πεζόδρομο που θα αποτελέσει το δεύτερο πόλο. Ονειρευόμαστε, ξέρετε, μια πόλη, την πόλη των 15 λεπτών. Είναι μια νέα ευρωπαϊκή τάση. Είμαι σίγουρος ότι το γνωρίζετε, όπου προσπαθείς ακόμη και τις πιο απομακρυσμένες περιοχές της πόλης σου να μπορέσεις να μεταφέρεις τους συνδημότες σου στο κέντρο της πόλης, όπου θα έχεις και τις υπηρεσίες σου και άρα θα έχεις αύξηση πολλών πραγμάτων. Αυτό, ας πούμε, για να γίνει, απαιτείται συνολική αναδιοργάνωση δημοτικής συγκοινωνίας. Γι' αυτό λοιπόν παρουσιάζουμε και ένα άλλο σχέδιο, το οποίο λέει μικρά, ευκολοκίνητα και ευέλικτα λεωφορεία, τα οποία θα μπορούν να κινηθούν στις γειτονιές της πόλης. Θα μεταφέρουν λοιπόν τον κόσμο στο κέντρο της πόλης. Τι θα πετύχεις με αυτό? Θα πετύχεις προφανώς αύξηση κινητικότητας, κοινωνικοποίηση που δεν αναφέρεται συχνά και βέβαια αύξηση της εμπορευματικότητας του κέντρου. Δίνει ενδεχομένως και μία λύση αυτό στο κυκλοφοριακό? Και σας ερωτώ ευστοχότατη η ερώτησή σας. Σας ερωτώ γιατί ένα από τα ζητήματα που θεωρώ ότι υπάρχουν στον Άγιο Δημήτριο είναι το ζήτημα του κυκλοφοριακού και της στάθμευσης. Είναι δύο ευστοχότατο το ερώτημά σας. Θα συμπλήρωνα λοιπόν πάνω σε αυτό ότι μη έχοντας, παραδείγματος χάρη,
πολλούς χώρους για να δημιουργήσεις πάρκινγκ στο κέντρο, θα μπορούσες λοιπόν μέσω αυτού του δικτύου που σας περιέγραψα να δημιουργήσεις περιφερειακά πάρκινγκ. Όταν ο άλλος γνωρίζει ότι σε 5 λεπτά από τη στιγμή που αφήνει το αυτοκίνητό του θα βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, δεν έχει κανένα λόγο να ταλαιπωρηθεί. Άρα σας το συνδέω άμεσα και με αυτό που είπατε, που έχετε απόλυτο δίκιο. Εδώ λοιπόν συνδέω και αυτό που είπαμε πριν, τον Ασύρματο, την περιοχή του Ασυρμάτου. Ξέρετε, ο Ασύρματος για μένα είναι η μεγάλη χαμένη ευκαιρία που όμως μπορεί να αποτελέσει το μεγάλο στοίχημα. Είναι ένα πάρκο το δεύτερο μεγαλύτερο στον νότιο τομέα, όπου θα μπορούσε να αποτελέσει ένα πραγματικά πνεύμονα πρασίνου και ένα τοπόσιμο ανάπτυξη για την πόλη. Εμείς λοιπόν θέλουμε να προχωρήσουμε σε άμεση επαναδιαπραγμάτευση των όρων της Σύμβασης του Ασυρμάτου, διότι η παραχώρησή του λήγει σε 25 χρόνια από σήμερα, κάτι το οποίο είναι αδιανόητο σε σχέση με τις παραχωρήσεις στους υπόλοιπους δήμους. Άρα επιδιώκουμε την παραχώρησή του για 99 χρόνια, όπως προβλέπει τις περισσότερες παραχωρήσεις. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι, θεωρούμε ότι στη σύμβαση προβλέπεται παντελή απαγόρευση επιχειρηματικότητας, δηλαδή εμπορευματικών χρήσεων. Όμως, μια επιχειρηματικότητα είναι και ύπαρξη πάρκινγκ. Όταν λοιπόν φτιάξει ένα τεράστιο πάρκο, έχει φτιάξει το πιο όμορφο πάρκο του κόσμου. Αν δεν μπορεί να παρκάρεις, να το επισκεφτείς, δεν θα μπορέσει ποτέ να φτάσει σε αυτό. Άρα, παραδείγματος χάρη, θα ήταν για μας απαραίτητη η δημιουργία ενός υπόγειου πάρκινγκ. Με ανταποδοτικό χαρακτήρα και για το πάρκο και για την πόλη. Σας έδωσα λοιπόν ένα σημείο το οποίο για μας αποτελεί κομβικό σημείο ανάπτυξης. Το τέταρτο είναι αυτό που ανέφερα πριν. Εξυγχρονισμός των υπηρεσιών του Δήμου. Σε τι επίπεδο δηλαδή θεωρείτε ότι βρίσκονται σήμερα? Θα έλεγα ότι βρίσκονται στο 50% αυτών που θα μπορούσε να υπάρχουν. Και αυτό και γιατί υπάρχει έλλειψη προσωπικού, αλλά θεωρώ ότι και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και έλλειψη υλικοτεχνικής υποδομής. Δηλαδή στόλου, ας πούμε, απορριμματοφόρων κλπ. Αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα με την επικαιροποίηση του οργανισμού που έλεγα προηγουμένως εσωτερικής υπηρεσίας, πρώτα να προσλάβουμε μόνιμο προσωπικό, να αποφύγουμε την ύπαρξη προσωποπαγών θέσεων, άρα θα μπορέσουμε να έχουμε μια πιο ουσιαστική στελέχωση των υπηρεσιών μας. Αυτά είναι μερικές από τις θέσεις του προγράμματος. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για πάρα πολλή ώρα. Θεωρώ όμως ότι, συνδέοντας και με αυτό που είπα πρώτο, τα παιδιά μας στον Άγιο Δημήτριο δυστυχώς δεν βγαίνουν να πιούν ένα καφέ, αλλά θα επιδιώξουν να πάνε σε κάποιους όμορους δήμους. Αυτό λοιπόν, λόγω της έλλειψης πλατείας. Ακριβώς, λόγω της έλλειψης κέντρων συνάθρησης, λόγω της έλλειψης υποδομών. Θεωρώ λοιπόν ότι ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια πόλη φιλόξενη. Ο δημότης λοιπόν να θέλει να μείνει στην πόλη, να θέλει να ζήσει στην πόλη του και κατ' επέκταση να επιδιώξεις και αυτούς που θέλουν να επισκεφθούν την πόλη σου. Αυτό για μας αποτελεί το μεγάλο στοίχημα. Πώς περιγράψτε μας λίγο την παράταξή σας, να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά που υπάρχουν, η ανθρωπογεωγραφία που υπάρχει, αν θεωρείτε για παράδειγμα, το ερωτώ σε όλους τους υποψηφίους και τους εν ενεργεία δημάρχους, αν η στήριξη για παράδειγμα, τα χρήματα αυτό που λέμε σε τοπικό επίπεδο είναι επιβεβλημένα, χρειάζονται, είναι αναγκαία? Καταρχήν είναι ξεκάθαρο ότι για να επιτύχεις ένα στόχο, ικανός και να είσαι, δεν αρκεί ο ένας. Υπήρξα και παραμένω οπαδός το ότι η ομάδα κερδίζει το πρωτάθλημα. Ο ένας μπορεί να κερδίσει μόνο λόγω ταλέντου. Άρα λοιπόν έχετε απόλυτο δίκιο, παίζει σημαντικότερο ρόλο οι άνθρωποι που σε πλαισιώνουν. Άρα η παρέα που δημιουργείς, να το πω έτσι. Καταρχήν είναι ξεκάθαρο ότι μιλάμε για μια ανεξάρτητη, ενωτική, πολυσυλλεκτική δημοτική παράταξη. Πολλοί από εμάς ξεκινάμε από διαφορετικές, θα έλεγα, ιδεολογικοπολιτικές αφετηρίες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε φτιάξει μια ομάδα η οποία καταρχήν καλύπτει όλη την κοινωνική διαστρωμάτωση. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι μέσα σε αυτήν την ομάδα υπάρχουν άνθρωποι που είναι με αυξημένη εμπειρία στη διοίκηση τοπικής αυτοδιοίκησης, εν ενεργεία δημοτικοί σύμβουλοι κάποιοι από αυτούς, κάποιοι άλλοι έχουν διατελέσει δημοτικοί σύμβουλοι, αντιδήμαρχοι και πρόεδροι Δημοτικού Συμβουλίου. Όμως, είναι ξεκάθαρο ότι
αυτό που χρειάζεσαι είναι ανθρώπους που να ξέρουν να διοικούν. Και μέσα λοιπόν σε αυτήν την ομάδα υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν να διοικούν, διότι διοικούν πολλά χρόνια είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα. Είναι μια ομάδα με ένα ευρύ ηλικιακό φάσμα, από 21 έως 73 έτη, ο μεγαλύτερος φίλος της παρέα μας. Ένα μέσο όρο ηλικίας κάτω από 44 έτη. Το 48% της παράταξης είναι γυναίκες, σημαντικότατο στοιχείο. Έχουμε ανθρώπους με πάρα πολύ υψηλά επιστημονικά χαρακτηριστικά, με ειδικές δεξιότητες και να σας πω όμως, εν τέλει, έχουμε ανθρώπους που ο καθένας από τη δικιά του μεριά έχει διαγράψει με ήθος και αξία τη διαδρομή του στην κοινωνία, γιατί αυτό τελικά έχει αξία. Αυτό είναι το τελικό αποτύπωμα που πρέπει να υπάρχει. Η δική σας ενασχόληση με τα κοινά, πώς μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία να ασχοληθείτε με τα κοινά της πόλης, αν η τοπική αυτοδιοίκηση είναι, θα το πω λαϊκά, ένα δύσκολο σπόρο ή όχι, πώς βλέπετε αυτή την πρώτη επαφή? Θα σας μιλήσω ειλικρινά. Εμένα η πορεία μου είναι στο πολιστικό κίνημα, κατά κύριο λόγο. Είμαι προς Λεωκριτών Αγίου Δημητρίου, αλλά είμαι και γενικός γραμματέας της Παγκριτίου Ένωσης, του μεγαλύτερου πολιτιστικού σωματείου της Ευρώπης. Και ιστορικού σωματείου της Ευρώπης. Ιστορικότατου. Με ρωτήσατε κάτι το οποίο πραγματικά έχει αξία. Θα σας πω κυρίως ότι είναι αυτό που σας είπα πριν. Το τι βίωσα με τα ίδια με τα παιδιά. Και τα παιδιά των φίλων μου. Και γενικά το ότι αισθανόμουν ότι δεν κατέβαινα να ψωνίσω στην πόλη μου. Άρα αισθανόμουν ότι δεν είχα μια φιλόξενη πόλη. Αυτό με την παρότριση και των υπολείπων ανθρώπων που σήμερα με περιβάλλουν ήταν η βασική αιτία. Θέλω να πιστεύω ότι άνθρωποι με χαρακτηριστικά... Εγώ δεν δηλώνω πολιτικός. Έτσι. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζομαι, είμαι 35 χρόνια μάθημος εκπαιδευτικός, άρα τα χαρακτηριστικά μου είναι περισσότερο τεχνοκρατικά χαρακτηριστικά, γιατί αυτό που με ενδιαφέρει είναι να δω αύριο μια πόλη ανάπτυξης. Συνεπώς, αυτό είναι το περίγραμμα, εάν θέλετε, της παρουσίας της δικής μου. Οι πρώτες κινήσεις που θέλετε να κάνετε ως νέα Δημοτική Αρχή, πάντα επισημαίνω μετά τις εκλογές και μετά την επιλογή των δημοτών. Λοιπόν, το πρώτο το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να γίνει, διότι αναφέρατε προηγουμένως ότι ένα σοβαρό το πρόβλημα της πόλης είναι το κυκλοφοριακό και γενικά. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν που θέλω να γίνει είναι συγκοινωνιακή μελέτη. Επισκέπτομαι συνεχώς γειτονιές της πόλης που ο ένας μου λέει, ξέρεις, πρέπει αυτός ο δρόμος να μονοδρομηθεί, ο άλλος να αντιδρομηθεί και ούτω καθεξής. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, γιατί λύνοντας ένα πρόβλημα εδώ, ίσως να μεταφέρεις το πρόβλημα σε ένα άλλο σημείο της πόλης. Στη διπλανή πόρτα. Άρα λοιπόν, το πρώτο που θεωρώ ότι πρέπει να γίνει είναι μια μελέτη συγκοινωνιακή, ώστε με βάση αυτήν να γίνουν οι απαράτητες παρεμβάσεις που απαιτούνται για τη διευκόλυνση της πρόσβασης στην πόλη. Διότι χρειαζόμαστε εισόδους και εξόδους στην πόλη. Και επίσης, το συνδέω άμεσα αυτό και με αυτό που είπατε προηγουμένως, με το πάρκινγκ, αλλά και με τις αναγκαίες πεζοδρομήσεις που μπορείς να κάνεις, φέρνοντας έτσι την ανάπλαση αυτού που περιέγραφα προηγουμένως ως κέντρο. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω. Το δεύτερο είναι αυτό που σας είπα. Να προχωρήσω σε ανάπτυξη κέντρου. Δεν μπορεί να είμαστε στο 2023 που το τελευταίο χωριό διαθέτει ένα χώρο συνάθρησης και ο Άγιος Δημήτριος να μην το έχει. Μπορεί προφανώς. Που έχει ο Άγιος Δημήτριος ένα σημαντικό πλεονέκτημα που σαφέστατα. Είναι το μετρό. Δηλαδή έχει κοντά του 3 στάσεις μετρό, όχι μία. Να πω και κάτι. Είναι πραγματικά σοβαρό αυτό το θέμα. Που δημιουργεί μεν προβλήματα, ενισχύει το θέμα του κυκλοφοριακού, απ' την άλλη όμως είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα για ένα Δήμο. Ναι, γιατί σου φέρνει κόσμο. Και εσύ αυτόν τον κόσμο καλείσαι να τον κρατήσεις. Σε λίγο θα έχουμε το ελληνικό. Ίσως στο βόρειο μέρος της πόλης να έχουμε λίγο κοντά μας την περίφημη Υπουργιούπολη. Αυτό λοιπόν είναι ένα ποσό κόσμου, μια ποσότητα κόσμου, χιλιάδων κόσμου, που θα αναγκάζεται να διέρχεται από την πόλη. Αυτό λοιπόν είναι ένα στοίχημα για μας, να μπορέσουμε να τον κρατήσουμε αυτόν τον κόσμο. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας εδώ στις δημοσκοπήσεις. Θα σας ευχηθούμε να έχετε καλή επιτυχία.
και καλή δύναμη φυσικά στην τελική ευθεία, γιατί γνωρίζετε ότι είμαστε στις τελευταίες ημέρες μέχρι τις αυτοδιοικητικές εκλογές και νομίζω ότι όλοι οι δήμοι, όλοι οι υποψήφοι κάνετε sprint αυτή την περίοδο. Σας ευχαριστώ καταρχήν για δεύτερη φορά. Προφανώς ο αγώνας δεν είναι του ενός, είναι των πολλών. Και θα έλεγα ότι, όπως λέει η παράταξή μας λέγεται μέλλον, το μέλλον το κερδίζουν αυτοί που ορίζουν με τα όνειρά τους. Και εμείς αυτό θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να πραγματώσουμε τον όνειρό μας. Σας ευχαριστώ. Μου δίνετε πάντως μια καλή αφορμή πριν κλείσουμε να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα, επειδή αναφέρατε το όνομα της παράταξης. Πώς οραματίζεστε τον Δήμο Αγίου Δημητρίου το 2028, στο τέλος της επόμενης θητείας? Πώς θέλετε να είναι αυτός ο Δήμος? Σας απάντησα. Ένας Δήμος ο οποίος... Το ήθελα συνοπτικά για να σας ακούσω και... Ένας Δήμος ο οποίος θα έχει άρτια δομημένη παροχή υπηρεσίας στους δημότες, ψηφιοποιημένος, ένας Δήμος με πλατεία, ένας Δήμος που έχει λύσει το πρόβλημα του πάρκινγκ του και ένας Δήμος που τελικά θα είναι αρεστός στους πολίτες των όμορων Δήμων να τον επισκεφθούν. Διότι αυτή τη στιγμή γίνεται το ακριβώς αντίθετο. Σας ευχαριστούμε θερμά. Καλή δύναμη σας ευχόμαστε. Λοιπόν, θα πάμε εμείς τώρα με τους τηλεθεατές μέχρι το θέατρο του Λυκαβητού να κάνουμε μια ζωντανή σύνδεση. Εκεί βρίσκεται ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Υπηρεσιών, συγκεκριμένα ο Αντιδήμαρχος Αστικών και Κτηριακών Υποδομών του Δήμου της Αθήνας. Αντιδήμαρχε, ο κύριος Βασίλης Φίβος Αψιώτης είναι εκεί. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε εκεί και μας δίνετε τη δυνατότητα να σας δούμε από ένα καταπληκτικό σημείο που επίσημα ανοίγει αύριο μετά από 15 χρόνια. Κύριε Ατσιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Η χαρά είναι όλη δική μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα λοιπόν από το λόφο του Λυκαβητού, από το αντίπαλο δέος της Ακρόπολης. Από το σημείο που αύριο χιλιάδες Αθηναίοι και Αθηναίες μετά από 15 χρόνια και πάλι με ασφάλεια θα μπουν στο θέατρο του Λυκαβητού για να απολαύσουμε όλοι μαζί μια μαγική συναυλία με τον Σταύρο Ξαρχάκο. Να δούμε πριν φτάσουμε στο σήμερα, Αντιδήμαρχε, αυτή τη διαδρομή. Δηλαδή το κλείσιμο του συγκεκριμένου, βλέπουμε και αποκλειστικές εικόνες που έχει εξασφαλίσει ο σταθμός τώρα απευθείας. Το κλείσιμο του θεάτρου και το άνοιγμα επισήμως αύριο. Πείτε μας λίγο για αυτή τη διαδρομή. Γιατί έκλεισε το θέατρο και γιατί καθυστέρησε και ανοίγει αύριο? Η είδηση δεν είναι μόνο ότι αύριο και πάλι το θέατρο του Λυκαβητού ανοίγει ξανά. Η είδηση εδώ είναι ότι έπειτα από 15 χρόνια που έχει κλείσει το θέατρο, 15 χρόνια έχει κλείσει το θέατρο για λόγους ασφαλείας, για στατικούς λόγους, και έπειτα από προσωπικό αγώνα του Δημάρχου μας, του Κώστα του Μπακογιάννη, καταφέραμε να φέρουμε σε πέρας ένα πολύ δύσκολο σύνθετα τεχνικά έργο. Να σας δώσω να καταλάβετε, χιλιάδες μικροστοιχεία μεταλλικού σκελετού έπρεπε να συντηρηθούν για να μπορέσουμε και πάλι να ανοίξει το θέατρο του Λυκαβητού με ασφάλεια και να χαρούμε και πάλι τους καλλιτέχνες μας. Αρέσκομαι να λέω το εξής για να δώσω ένα παράδειγμα. Τι κοινό έχει το θέατρο του Λυκαβητού με μια πεζογέφυρα στην Αχαρνών? Και τα δύο για 15 χρόνια ήταν κλειστά. Για 15 χρόνια κανένας δεν έπαιρνε την ευθύνη, να μπει μπροστά, να εκτελέσει έργο για να μπορέσουν να ανοίξουν ξανά και το θέατρο του Λυκαβητού και η πεζογέφυρα στον Άγιο Νικόλαο. Και αν θέλετε, το θέατρο του Λυκαβητού έχει ένα ψυχαγωγικό χαρακτήρα. Η πεζογέφυρα όμως στον Άγιο Νικόλαο, που για λόγους ασφαλείας ήταν κλειστή, χώριζε μια γειτονιά στη μέση. Οπότε, αν τα βάλουμε αυτά στο ισοζύγιο, στη ζυγαριά, καταλαβαίνετε ότι θα χαρούμε ναι μεν αύριο και πάλι τους καλλιτέχνες μας στο θέατρο του Λυκαβητού, αλλά τα τελευταία χρόνια μια γειτονιά έχει ενωθεί ξανά. Και αυτό γιατί όπως λέει και ο Δήμαρχος, δεν κοιτάμε αρμοδιότητες. Ξέρετε, το θέατρο του Λυκαβητού δεν ήταν στο Δήμο της Αθήνας. Ο προσωπικός αγώνας του Κώστα του Μπακογιάννη ήταν στο να περιέλθει το θεατράκι στο Δήμο Αθηναίων για να μπορέσουμε να το κατασκευάσουμε και πάλι. Όπως αντίστοιχα βεβαίως και η πεζογέφυρα στον Άγιο Νικόλαο. Δεν είχε καμία αρμοδιότητα ο Δήμος, αλλά επειδή ακριβώς δεν κοιτάμε αρμοδιότητες και ό,τι υπάρχει εντός Αθήνας, αρμοδιότητα έχει ο Δήμος Αθήνας και πρέπει να ασχοληθούμε. Γι' αυτό το λόγο αύριο ανοίγει το θέατρο του Λυκαβητού και η πεζογέφυρα στον Άγιο Νικόλαο έχει ενώσει μια γειτονιά και πάλι. Θέλω πάντως να επισημάνουμε, Αντιδήμαρχε, και κάτι ακόμα για το θέατρο του Λυκαβητού, γιατί έχει ιδιαίτερη αξία, ειδικά αυτές τις μέρες και μετά τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν ακόμα συμπολίτες μας στην Θεσσαλία και στην Μαγνησία. Υπάρχει και ένα μεγάλο αντιπλημμυρικό στην περιοχή και πρέπει να το επισημάνουμε, γιατί είναι ζήτημα τι γίνεται με τα αντιπλημμυρικά στους Δήμους.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Καταρχάς, να πούμε ότι τα έσοδα της αυριανής συναυλίας θα διατεθούν καθ' ολοκληρία στους πληγέντες από τις πλημμύρες στη Θεσσαλία. Όσον αφορά λοιπόν το ερώτημά σας, και πάλι θα πούμε ότι το θέατρο του Λυκαβητού έχει ένα ψυχαγωγικό χαρακτήρα. Παράλληλα όμως, στον ίδιο χώρο, στο λόφο του Λυκαβητού, είναι σε πλήρη εξέλιξη τα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας. Ξέρετε, σε κάθε βροχή, μεγάλη ή μικρή, κυρίως στις μεγαλύτερες βροχοπτώσεις, φερτά υλικά από το λόφο, λόγω της έντασης της βροχής, κατεβαίνανε και εισέβαλαν στον αστικό ιστό της Αθήνας. Άρα, απαραίτητη προϋπόθεση για εμάς ήταν να εκτελέσουμε έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, γεωυφάσματα, ανασχέσεις, τάφρους κτλ. Για να μπορέσουμε να συγκρατούμε τα φερτά αυτά υλικά. Τα αντιπλημμυρικά δεν είναι ως προς το νερό, δηλαδή τι θέλω να πω, να κάνουν ανάσχεση πλήρους όλου του νερού. Νερό πάντα θα υπάρχει, όταν βρέχει, τι θα κάνουμε τώρα, νερό υπάρχει. Η ανάσχεση και το αντιπλημμυρικό του έργο είναι η συγκράτηση όλων των φερτών υλικών εντός του λόφου για να μην εισβάλλουν στις αστικές γειτονιές. Και μπορώ να σας πω ότι με το πρόσφατο παράδειγμα, με την πρόσφατη κακοκαιρία, ο Λυκαβητός συμπεριφέρθηκε πάρα πολύ καλά. Άρα η πρώτη φάση των αντιπλημμυρικών έργων του Λυκαβητού έχει συμπεριφερθεί πλήρως και πολύ καλά σε πολύ μεγάλη ένταση βροχή. Ακολουθούν βεβαίως και όλες οι υπόλοιπες εργασίες στην άλλη μεριά του λόφου. Και ξέρετε, θέλω να υποσημειώσω ότι ο λόφος του Λυκαβητού, το αντιπλημμυρικό εδώ που εκτελούμε, είναι ένα από τα 41 σημεία τα οποία από το 2019 έχουμε εντοπίσει, έχουμε χαρτογραφήσει και τα δουλεύουμε ένα-ένα για να γίνεται άρση της ευαλωτότητας και αν θέλετε της επικινδυνότητας που μπορεί να δημιουργούν. Από τα πολύ μικρά, όπως παραδείγματος χάρη στο σταθμό στα Πετράλωνα, μέχρι τα πολύ μεγάλα, όπου είναι ολόκληρες αντιπλημμυρικές ζώνες, αντιπλημμυρικές θωρακίσεις ζώνες, στη δυτική πλευρά της Αθήνας, εκεί που δεν υπάρχουν καν, αν έχετε το Θεό σας, εν έτη 2020, δεν υπάρχουν καν έργα αποχέτευσης ομβρίων. Ανοίγω παρένθεση. Δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου η κατασκευή της αποχέτευσης των ομβρίων, αλλά όπως είπαμε και πριν, δεν κοιτάμε αρμοδιότητες. Μπαίνουμε μπροστά για να λύσουμε ένα-ένα τα προβλήματα. Και για να κλείσουμε, κύριε Αρσιώτη, αυτή τη σύνδεσή μας, να αναφερθούμε επιγραμματικά και πολύ σύντομα στις βασικότερες παρεμβάσεις που πραγματοποιούνται αυτή την περίοδο στο Δήμο Αθηναίων και έχουν σχέση φυσικά με το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου. Πέραν των αντιπλημμυρικών που αναφερθήκατε ήδη. Αν δεν μπαινέψει στο σπίτι του, θα πέσει να σε πλακώσει. Αυτό λέει ο δημόσιοφος λαός μας. Θα θέλαμε μια ολόκληρη εκπομπή για να μπορέσουμε να αναλύσουμε ένα-ένα και τα 128 έργα που έχουμε κάνει σε όλες τις γειτονιές. Μένω στο εξής. Έχουμε κάνει έργα ουσίας τακτικών υποδομών, ασφαλτικά, πεζοδρόμια, πλατείες. Μιλάμε για τα αντιπλημμυρικά, τακτικός καθαρισμός των φρεατίων, πέρα από τα αντιπλημμυρικά έργα. Όλα αυτά τα έργα τακτικών υποδομών, επαναλαμβάνω, ασφαλτικά, πεζοδρόμια κτλ. Είναι έργα ουσίας. Είναι έργα λειτουργικής αναβάθμισης. Και κλείνω λέγοντας ότι τα έργα, τα εμβληματικά, αν θέλει κάποιος να πει, είναι έργα όπως η Πανεπιστημίου, τολμώ να πω, που παρόλο που κούρασε, είναι ένα έργο το οποίο το χρειαζόμαστε. Είναι ένα έργο με πολύ πράσινο, με νερό, με ψυχρά υλικά και συμπεριληπτικός δρόμος. Γιατί και πάλι το 2020 δυστυχώς ήταν ένας δρόμος, κεντρικός οδικός άξονας, ο οποίος δεν είχε πλάκες όδευσης τυφλών. Κλείνω με ένα από τα πιο σημαντικά έργα, το οποίο ποιο είναι? Τα έργα τα οποία κάνουμε στα σχολεία μας, σε όλα τα σχολεία μας, για να μην έχουμε μαθητές και μαθήτρες δύο ταχυτήτων. Γιατί εν έτη 2019 είχαμε σχολεία τα οποία δεν ήταν πλήρως προσβάσιμα για τα παιδάκια με κινητικές δυσκολίες ή για τα παιδάκια τα οποία έχουν πρόβλημα όρασης. Είναι ένα έργο το οποίο ολοκληρώνεται τώρα, είναι ένα έργο το οποίο έχουμε κάνει σε όλα τα σχολεία, παραλαμβάνω, για να μην έχουμε μαθητές και μαθήτρες δύο ταχυτήτων. Κύριε Αρσιώτη, να σας ευχαριστήσω θερμά για την επικοινωνία. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη και φυσικά καλή επιτυχία και στις εκλογές, όπου είστε κι εσείς υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη του Κώστα Μπακογιάννη στο Δήμο Αθηναίων. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Πάντα στη διάθεσή σας, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Επιστρέφουμε λοιπόν εδώ στο στούντιο να σας παρουσιάσω την καλεσμένη του δεύτερου μέρους της εκπομπής, τη δεύτερη μας αυτοδιοικητική συζήτηση. Είναι μαζί μας η κυρία Μαρίνα Σταυράκη-Πατούλη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ. Υποψήφια δήμαρχος στο Δήμο Λυκόβησης Πεύκης. Τι κάνετε, πώς είστε? Και θέλω να ξεκινήσω με αυτό. Πείτε μας λίγο τους δεσμούς που έχετε με το Δήμο Λυκόβησης Πεύκης. Είμαι γηγενής Πευκιώτισσα. Από τα παιδικά μου χρόνια έπαιζα στις σαλάνες της Πεύκης τότε, πευκόφυτη περιοχή. Έχω μεγαλώσει εκεί. Τα τελευταία χρόνια, από το 2014, εξελέγην πρώτη δημοτική σύμβουλος
με την παράταξη του νυν δημάρχου, του Τάσου Μαυρίδη. Ανέλαβα θέση ευθύνης ως πρόεδρος του πολιτιστικού αθλητικού οργανισμού του ΠΕΑΠ. Πρόσφερα με ένα όραμα πολύ σημαντικό για το κομμάτι του πολιτισμού. Παράλληλα όμως έχω υπηρετήσει στα σχολεία τόσο της Πεύκης όσο και της Λυκόβρησης, στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Έτσι λοιπόν μέσα από την διαβίωσή μου στην Πεύκη όλα αυτά τα χρόνια, αλλά και μέσα από την επαφή με τα σχολεία, με τα παιδιά, αλλά και στα θέματα καθημερινότητας και βέβαια και μέσα από τον θεσμικό ρόλο που άσκησα, πήρα τη μεγάλη απόφαση να προτείνω τις παρεμβάσεις, τις τομές που θα κάνουν το Δήμο μας ακόμα καλύτερο, ακόμα πιο λειτουργικό και θα προσφέρουν ποιότητα ζωής στους δημότες μας. Πριν δούμε λίγο, να μας πείτε τι περιλαμβάνει το δικό σας πρόγραμμα, ποια είναι η δική σας πρόταση, η πρόταση του δικού σας συνδυασμού για την επόμενη μέρα και το μέλλον του Δήμου Λυκόβρησης Πεύκης, να δούμε λίγο, να σταθούμε στο τι θεωρείτε ποια προβλήματα θεωρείτε ότι υπάρχουν σήμερα, ποιες αλλαγές πρέπει να γίνουν την επόμενη μέρα από τη δική σας διοίκηση, αν φυσικά σας επιλέξουν οι δημότες. Θα σας εκθέσω πολύ συνοπτικά το όραμά μας, το οποίο αποτυπώνεται μέσα από 8 βασικούς άξονες και 125 παρεμβάσεις. Οι άξονες αυτοί αφορούν ένα βασικό τομέα που είναι ο πολιτισμός της καθημερινότητας. Τι σημαίνει αυτό? Στην επαφή μου με τους πολίτες, αλλά και μένοντας στο Δήμο, έχουμε εντοπίσει κάποιες δυσχέρειες σε θέματα καθημερινότητας, όπως είναι και στους περισσότερους Δήμους ο τομέας καθαριότητας. Σχεδιάζουμε λοιπόν την αναβάθμιση του τομέα της καθαριότητας. Ένας διαρκής αγώνας για όλες τις δημοτικές αρχές. Ναι, ένας δύσκολος αγώνας, όμως με κατάλληλη οργάνωση και προγραμματισμό θεωρώ ότι μπορεί να φέρει πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Θα δώσουμε έμφαση στην ενίσχυση του έμψυχου δυναμικού, αλλά και στην ενίσχυση του στόλου και του μηχανολογικού εξοπλισμού. Θεωρώ ότι απαιτείται επικαιροποίηση του κανονισμού καθαριότητας σύμφωνα με τις σύγχρονες ανάγκες. Απαιτείται ευαισθητοποίηση των πολιτών, γι' αυτό προτείνουμε help desk, δηλαδή γραφεία υποστήριξης, ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του πληθυσμού πάνω στην καθαριότητα και πάνω στο όλο σύστημα αποκομιδής των απορριμμάτων. Εφαρμόζουμε νέες πρακτικές που είναι δοκιμασμένες και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και σε άλλους δήμους της χώρας μας, όπως είναι η ανακύκλωση, η ανταποδοτική ανακύκλωση, οι πράσινες γωνιές και όλα αυτά σε ένα πλαίσιο, επαναλαμβάνω, της περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης που δεν πρέπει να αφορά μόνο τον πληθυσμό γενικότερα, αλλά και μέσα από τα σχολεία, με δράσεις που θα κάνουν τα παιδιά μέσα από τα σχολεία, ώστε να αγαπήσουν το περιβάλλον, να ευαισθητοποιηθούν, αλλά να μπουν και στην φιλοσοφία, αν θέλετε, των αρχών της κυκλικής οικονομίας και της ανακύκλωσης, φεύγοντας από την απλή απόρριψη διαχείριση των απορριμμάτων και να μπούμε στην βιώσιμη αξιοποίησή τους. Πάντως, αντιλαμβάνομαι λόγω και της πορείας σας και της επαγγελματικής σας ενασχόλησης τα προηγούμενα χρόνια, δίνετε ιδιαίτερη έμφαση στο κομμάτι της παιδείας. Είναι αιχμή του δώρατος για τον δικό σας συνδυασμό, για τη δική σας παράταξη? Είναι η αιχμή του δώρατος, γιατί θα μου επιτρέψετε να πω ότι περίπου 35 χρόνια στην δημόσια εκπαίδευση έχω ζήσει κοντά στα παιδιά και θεωρώ ότι η νέα γενιά είναι το μέλλον της χώρας μας και πρέπει να επενδύουμε στη νέα γενιά και θα πρέπει να την επιμορφώσουμε, να την ευαισθητοποιήσουμε και να χτίσουμε τον περιβαλλοντολογικά ευαισθητοποιημένο πολίτη του αύριο. Και όχι μόνο σε αυτό, και σε επίπεδο πολιτισμού, δομών, αλλά και εκπαιδευτικών δομών που θα πρέπει να εντάξουμε στα σχολεία, χτίζοντας το μέλλον των παιδιών μας. Θα γίνουν παρεμβάσεις και στο κομμάτι του πολιτισμού? Στο κομμάτι του πολιτισμού. Που έχετε και σε αυτό με ιδιαίτερη ευαισθησία. Στο κομμάτι του πολιτισμού, οφείλω να ομολογήσω ότι στο Δήμο μας υπάρχουν πολύ αξιόλογες πολιτιστικές δομές, τις οποίες στοχεύουμε να βαθμίσουμε, όπως είναι το Δημοτικό Θέατρο Πεύκης, ένα έργο επί εποχής του Παύλου Καμάρα, είναι το Πνευματικό Κέντρο Λυκόβρησης, που σκοπεύουμε να προβούμε σε ανάπλαση χρηματοδοτούμενη από τη νέα προγραμματική περίοδο ΕΣΠΑ.
είναι η αίθουσα Μανούλης Αναγνωστάκης, άρα θέλουμε την αναβάθμιση αυτών των δομών. Επίσης, αυτό που θέλω να εστιάσω και ως πρόεδρος του πολιτισμού είναι στην δημιουργία πολιτισμού. Δηλαδή, να προσελκύσουμε και να αξιοποιήσουμε το έμψυχο δυναμικό του Δήμου μας, είτε είναι νέοι παιδιά, είτε είναι ανήλικες, και να μπορέσουν να εκφραστούν καλλιτεχνικά, και αυτό είναι εξάλλου και η εξωστρέφεια που θέλουμε να δώσουμε μέσα από το Δήμο μας. Βέβαια, πολιτισμός σημαίνει δεν μπορεί να βαδίσει αν δεν υπάρχει κοινωνική πολιτική. Γι' αυτό και στη διοίκηση μου τότε και τώρα θέτουμε κοινωνικά κριτήρια, μειώνοντας τις συνδρομές, ώστε όλοι οι πολίτες, χωρίς να είναι β' κατηγορίες και οι ευάλωτες κοινωνικές ομάδες και τα νέα παιδιά που υπάρχουν σε όλους τους Δήμους, το λέω και το αναφέρω γιατί μπορεί να έχουν κάποιοι στο μυαλό τους ότι ο Δήμος Λυκόβρησης Πεύσης, για παράδειγμα, είναι ένα προάστιο, είναι ένας Δήμος με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, αλλά δεν είναι έτσι. Παντού υπάρχουν ανάγκες. Παντού υπάρχουν ανάγκες και ειδικά στις δύσκολες εποχές που ζούμε και σε προάστια τα οποία θεωρούνται ότι ζουν σε μια ευμάρεια, σίγουρα υπάρχουν πρόσωπα, άτομα, οικογένειες που μας χρειάζονται. Αυτό που θέλω να πω επίσης είναι ότι θέλω να αξιοποιήσω τα τοπόσημα του Δήμου μας που θα αναδείξουν και την ταυτότητα και της Λυκόβρησης και της Πεύκης. Έχουμε το Ίδρυμα το ΣΥΤΣΑ. Είναι ένας εξαιρετικός χώρος του Ευεργέτη, ο οποίος μπορεί να αξιοποιηθεί και εκπαιδευτικά μέσα από τις εκδρομές των σχολείων εκεί και τις ξεναγήσεις των παιδιών μας, και πολιτιστικά μέσα από εκδηλώσεις, και θα μοιραστώ μαζί σας το όραμά μου, το οποίο θα το εκθέσω τη Δευτέρα στο πρόγραμμα στο Δημοτικό Θέατρο της Πεύκης στις 8 η ώρα. Όπου έχετε επίσημη παρουσίαση, να ενημερώσουμε και τους τηλεθεατές. Έχω την επίσημη παρουσίαση του προγράμματος την Δευτέρα, 18 του μηνός, 8 η ώρα, στο Δημοτικό Θέατρο Πεύκης, και θα χαρώ να είστε μαζί μας. Με συγχωρείτε, για να το πούμε, σε αυτή την παρουσίαση, για να ξέρει και ο κόσμος τι θα παρακολουθήσει αν παραβρεθεί. Θα δίνετε βασικά στοιχεία για κάθε τομέα του Δήμου, πώς οραματίζεστε εσείς την επόμενη μέρα το μέλλον του Δήμου Λυκόβρησης Πεύκης? Ναι, θα παρουσιάσω τους 8 άξονες της πολιτικής μας, που ξεκινάει από τους άξονες του πολιτισμού της καθημερινότητας, αλλά κυρίως, που είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό, θα παρουσιάσω με ψηφιακή απεικόνηση 3 εμβληματικά έργα, τα οποία θα αλλάξουν τη φυσιογνωμία της Πεύκης. Οπότε τα έργα αυτά έχουν ενταχθεί σε χρηματοδοτήσεις, δεν είναι έργα τα οποία είναι θεωρητικά, είναι στο μέλλον. Είναι έργα τα οποία, στα οποία υπάρχει μελέτη, και μπορώ να σας τα περιγράψω, και θα τα αποτυπώσω ψηφιακά, ώστε να δουν οι δημότες τι θα αποδοθεί σε αυτούς για να απολαμβάνουν ποιότητα ζωής και καθημερινότητα. Έλεγα πριν ότι στο κομμάτι του πολιτισμού, αξιοποιώντας τα τοπόσημα του Δήμου μας, θεσμοθετούμε 24 Απριλίου, που είναι η μέρα γέννησης του το ΣΥΤΣΑ, τα τοσίτσια. Έτσι, ως πόλος έλξης πολιτισμού, να κάνουμε ένα φεστιβάλ από όμορους Δήμους, όπου να δείξουμε και την καλλιτεχνική δημιουργία του Δήμου μας, αλλά και να προσελκύσουμε και όμορους Δήμους σε αυτή την κατεύθυνση. Να πάμε λίγο στο ψηφοδέλτιό σας. Αντιλαμβάνομαι, λόγω και της δικής σας αναγνωρισιμότητας γενικότερα, ότι θα υπήρχε πολύ μεγάλη συμμετοχή κόσμου που θα ήθελε να συμμετέχει στο δικό σας ψηφοδέλτιο. Θα μας περιγράψετε λίγο την ανθρωπογεωγραφία αυτού του ψηφοδελτίου για να δούμε ουσιαστικά και τα στελέχη σας και ενδεχομένως αν την επόμενη μέρα όλα αυτά τα στελέχη μπορούν να διοικήσουν ένα Δήμο. Η αλήθεια είναι ότι στο να επιλέξω 73 πρόσωπα που μπήκαν στο ψηφοδέλτιό μου δεν ήταν εύκολο. Όμως είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι παλιοί αυτοδιοικητικοί, με τεράστια εμπειρία στο Δήμο μας. Είναι όμως και πολύ καινούργιοι άνθρωποι από διάφορους επαγγελματικούς κοινωνικούς στίβους. Είναι ένα μεγάλο ποσοστό γυναικών. Εμάς η ποσόστοση είναι υπέρ των γυναικών.
Και πραγματικά αυτό συντάσσεται και με τις εξαγγελίες για την υλοποίηση από τον Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, όπου έδωσε ψήφο εμπιστοσύνη στις γυναίκες. Θεωρώ ότι η γυναίκα μπορεί, πέρα από τους άλλους στίβους, να διακριθεί και στην αυτοδιοίκηση. Και βέβαια δίνω... Θεωρείτε εσείς ότι το 2023 υπάρχει μια καχυποψία στις γυναίκες να ηγηθούν? Εγώ θεωρώ ότι το 2023... Ή έχουν σπάσει αυτά τα στερεότυπα? Ναι. Έχει γίνει μια τομή ως προς αυτό και έχουν καταρριφθεί κάποια στερεότυπα όπου οι γυναίκες μπήκαν στην πολιτική και κάνουν πολύ σημαντικό έργο. Βέβαια, δεν θα μπορούσα να αφήσω και μάλιστα και γι' αυτό είμαι περήφανη τους νέους ανθρώπους. Ως καθηγήτρια έχω τη χαρά να έχω υποψήφιό μου, τον μικρότερο υποψήφιο που τελείωσε τρίτη λυκείου, για να ακούγεται η φωνή των νέων και θεσπίζουμε και Συμβούλιο Νέων. Θεωρώ ότι αυτό που θα πρέπει να υπάρχει στη νέα διοίκηση του Δήμου είναι μια σύνθεση δυνάμεων. Μια σύνθεση από όλες τις ηλικίες, από διαφορετικά επιστημονικά και επαγγελματικά πεδία, ώστε όλοι μαζί, σε ένα πλαίσιο συνεργασίας και σύνθεσης, να δημιουργήσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για το Δήμο μας. Θεωρείτε, επειδή το ρωτώ σε όλους τους υποψηφίους, κομματικά χρήσματα ή στηρίξεις είναι επιβλημένες στην αυτοδιοίκηση ή είναι αναγκαίες να υπάρχουν? Να σας πω, εγώ την κομματική μου ταυτότητα δεν την έχω κρύψει στη Νέα Δημοκρατία, όμως από εκεί και πέρα και θεωρώ ότι η αυτοδιοίκηση δεν έχει χρώμα. Άνθρωποι από όλους τους κομματικούς, από όλες τις κομματικές προελεύσεις μπορούν να βάλουν ένα λιθαράκι και να συμμετέχουν. Γι' αυτό και άλλωστε επιλέξαμε και το όνομα του συνδυασμού Ενωμένοι. Θέλουμε να σπάσουμε κάθε κομματική αγκύλωση, ενεργοί πολίτες που αγαπάνε τον τόπο μας, να συνθέσουμε δυνάμεις και να δώσουμε το καλύτερο. Ποιες είναι οι πρώτες κινήσεις που θα κάνετε αν μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου σας δώσουν ψήφο εμπιστοσύνης ουσιαστικά οι πολίτες του Δήμου? Έχω ήδη καταρτήσει το πρόγραμμα των πρώτων 90 ημερών. Θα στοχεύσω στον πολιτισμό της καθημερινότητας. Τι σημαίνει αυτό? Όπως σας είπα, στον τομέα της καθαριότητας. Δεύτερον, τι θέλει ο Δημότης? Θέλει ασφαλή Δήμο, καθαρό, προσβάσινο, πράσινο. Άρα λοιπόν θα διευρύνω τα έργα που ήδη έχουν εκπονηθεί από την προηγούμενη διοίκηση στο θέμα της προσβασιμότητας, δηλαδή ασφαλή λειτουργικά πεζοδρόμια, στην προσβασιμότητα στις παιδικές χαρές σε όλους τους δημόσιους χώρους και στα σχολεία. Θεωρώ ότι σε μια πολιτισμένη κοινωνία δεν είναι ο σεβασμός μάλλον σε μια πολιτισμένη κοινωνία, ο σεβασμός στα άτομα με κινητικά προβλήματα, στην τρίτη ηλικία, στα άτομα με αναπηρία αποτελεί υποχρέωσή μας. Άρα λοιπόν βασική προτεραιότητα είναι η προσβασιμότητα, επίσης είναι η ασφάλεια, μέσα από συγκεκριμένες προτάσεις, με οδικό φωτισμό, φωτισμένες γειτονιές, ενίσχυση του αστυνομικού τμήματος που θα διεκδικήσω από το Υπουργείο, επανασύσταση της Δημοτικής Αστυνομίας για να έχουμε πρόληψη μικροπαραβατικότητας και να εξασφαλίσουμε την εύρυθμη λειτουργία και ενδεχομένως και συμπράξεις και με ιδιωτικούς φορείς για να ενισχύσουμε το θέμα της ασφάλειας. Αυτά είναι για τις πρώτες μέρες 90. Έχετε εκπονήσει όμως ένα σχέδιο 90 ημερών. 90 ημερών και βέβαια εφόσον κριθώ άξια με την ψήφο εμπιστοσύνη των Δημοτών, θα τρέξω παράλληλα τα 3 μεγάλα εμβληματικά έργα που θα αλλάξουν τη φυσιογνωμία του Δήμου μας, που είναι η κεντρική πλατεία της Πεύκης, που θα το παρουσιάσω και ψηφιακά και θα τα δουν και όσοι παρευρεθούν στην εκδήλωσή σας τη Δευτέρα. Στην οποία υπάρχει χρηματοδότηση από τον Αντώνη Στρίτσες, από την ενδιοίκηση, η κεντρική πλατεία της Λυκόβρησης και η βιοκλιματική αλλαγή του εμπορικού κέντρου, ώστε αυτοί οι χώροι να αποδοθούν. Υπάρχει πρόβλεψη να υπάρχουν πράσινες διαδρομές, να γίνονται συνευλίες μέσα από χώρους αναψυχής που θα παρουσιάσω, ώστε να κρατήσουμε τους δημότες μας εδώ, στο Δήμο μας και ακόμα και να προσελκύσουμε και δημότες όμορων Δήμων. Ναι.
Κυρία Πατούλη, να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη στο δύσκολο αγώνα μέχρι τις εκλογές που φαντάζομαι είναι πολύ βαρύ το πρόγραμμά σας. Και με χαρά να τα πούμε και μετά τις εκλογές. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ευχαριστώ. Θα πάμε πριν κλείσουμε, μείνετε λίγο μαζί μας, να κλείσουμε με τις τοπικές εφημερίδες, να δούμε τι γράφουν στα πρωτοσέλιδά τους και με αυτό θα κλείσουμε για να αποχωρήσουμε. Λοιπόν, εφημερίδα Θριάσιο, 300.000 ευρώ στον Ασπρόπυργο για αντιμετώπιση και αποκατάσταση φυσικών καταστροφών. Εφημερίδα Επικαιρότητα, κλιμάκιο εποπτών υγείας της περιφέρειας Αττικής στις πληγείσες περιοχές της Θεσσαλίας. Ένας νέος χώρος πολιτισμού θεμελιώθηκε στο Δήμο Ασπροπύργου. Θα έχουμε αναλυτικό ρεπορτάζ τις επόμενες μέρες. Αθηναϊκά νέα. Ένα σύγχρονο κτίριο για ένα νέο τρόπο ζωής. Θα στεγαστούν 4 σωματεία ΑΜΕΑ. Εφημερίδα Μαρισία και Εφημερίδα Μαρισία, ναι. Κωνσταντίνος Βαφιάδης, κόμμα μας είναι τα Βρυλίσια. Και Εφημερίδα Κοινωνική του Πειραιά, άπαντες κρίνονται διαρκώς, τακτική restart από την κυβέρνηση με καμπανάκια προς υπουργούς μετά τις απανωτές κρίσεις. Και κάπως έτσι κλείνουμε για τη σημερινή εκπομπή. Σας ευχόμαστε να έχετε ένα καλό μεσημέρι. Ακολουθεί Φραντζέσκα Σαβοργινάκη με νέα από την περιφέρεια. Αμέσως μετά φυσικά δελτίο ειδήσεων με τον Άρη Δημητρίου. Και εμείς θα είμαστε ξανά εδώ τη Δευτέρα στις 3 η ώρα μέσα από τις δημοσκοπήσεις. Καλό τριήμερο να έχετε.